Εν τω μεταξύ δεν έχει κάνει ούτε μια πληρωμή σοβαρή στον bonus, που το bonus το πιάνεις μια φορά το χρόνο, ας πούμε. Τα Joker τα έχει εξαφανίσει. $5.60 το πάτημα, γι' αυτό ούτε 1000 επί δεν δίνει. Δες. Στο τελευταίο βγάζει τον bonus, δεν είναι, 11 ευρώ. Άλλα και ένα στο πρώτο δεύτερο ρε. Τίποτα. Κλασικό τίποτα. Τίποτα μάγκες, τίποτα. Το bonus από τα Lidl ήταν. Ούτε μια φορά δεν έκανε τα Joker να τα πάει από το πρώτο μέχρι το τέταρτο. Ούτε μία. Τίποτα, δεν έδωσε κάτι σοβαρό αυτό το bet. Πατήματα έδωσε. Τίποτα. 136 ευρώ στο 20 λεπτό παίρνω εδώ.